Είναι αλήθεια πως δεν θα μπορώ πια να τρέχω, πως δεν θα περπατήσω ξανά, δεν θα μπορώ να κάνω σπορ. Οι φίλοι μου, το τένις, το βουνό, η θάλασσα. Μαμά, είναι σωστό να πεθαίνει κανείς στα 17 του χρόνια? Εγώ δεν μπορούσα να φανταστώ ένα γάμο χωρίς παιδιά, οπότε όταν έκανα παρέα με τους φίλους μου, εκ των οποίων πολλοί ήταν ήδη παντρεμένοι και είχαν παιδιά, υπέφερα πάρα πολύ. Μπορεί να μην έλεγα τίποτα, αλλά προσευχόμουν. Προσπαθούσα να προσεύχομαι ακόμα και στο φορτηγό, μιας και ήμουν οδηγός φορτηγού. Ο Ρουτζέρο το είχε ζητήσει πάρα πολλές φορές σε ένα προσκύνημα της επισκοπής μας και έτσι και έγινε. Η Κιάρα μεγάλωνε όμορφη και υγιής και μας έδινε μεγάλη χαρά. Ωστόσο, από την αρχή νιώσαμε στην ψυχή μας ότι η Κιάρα δεν ήταν μόνο δικό μας παιδί. Πρώτα απ' όλα ήταν παιδί του Θεού και επομένως έπρεπε να τη μεγαλώσουμε μέσα στην ελευθερία που δίνει ο Θεός. Το Σασέλιο είναι το χωριό μου, μια γωνιά της Βόρειας Ιταλίας, όπου η θάλασσα είναι ένα βήμα απόσταση και τα βουνά είναι σαν το σπίτι μου. Και για μένα που αγαπώ τις βουτιές, το χιόνι και τα δάση, είναι το πιο όμορφο μέρος του κόσμου. Είναι η μικρή μου Ελβετία. Εδώ μεγαλώνω και όπως πολλά παιδιά φυλάω στην καρδιά μου ως θησαυρό όλα όσα μου μαθαίνουν οι γονείς μου. Εγώ ήμουν αρκετά αυστηρός, ίσως και να έκανα λάθος, με την έννοια ότι όταν έλεγα κάτι ήθελα να με υπακούει αμέσως. Εκείνη έπαιζε στο δωμάτιό της. Άνοιξα την πόρτα και της είπα: «Κιάρα, βλέπω πως έχεις πολλά παιχνίδια. Θα μπορούσες να χαρίσεις μερικά στα φτωχά παιδιά, σε αυτούς που δεν έχουν παιχνίδια». Και εκείνη μου απάντησε: «Όχι, είναι δικά μου». Αργότερα με φωνάζει και μου ζητάει να της φέρω μια πλαστική σακούλα και είδα ότι είχε χωρίσει όλα της τα παιχνίδια και στη σακούλα είχε βάλει τα καινούρια της. Τότε της είπα: «Μα Κιάρα, αυτά εδώ είναι καινούρια». Και εκείνη μου απάντησε: «Μαμά, στα φτωχά παιδιά δεν μπορούμε να δώσουμε τα σπασμένα παιχνίδια». Μαζί με τη μαμά αρχίζω να είμαι προσεκτική στη φωνή του Ιησού. Αν την προσέχεις, θα κάνεις πάντα αυτό που εκείνος σου ζητά. Πολλές και όμορφες μέρες, αλλά αν με ρωτήσετε ποια υπήρξε η πιο όμορφη μέρα της βρεφικής μου ηλικίας, χωρίς αμφιβολία τη θυμάμαι σαν να ήταν χθες. Ήταν μια μέρα που άλλαξε πραγματικά τη δική μου ζωή, αλλά και τη ζωή των γονιών μου. Ήμουν 9 χρονών όταν είχαμε πάει στη Ρώμη. Εκεί γινόταν το Family Fest, μια μεγάλη γιορτή για την οικογένεια. Εγώ ήμουν ενθουσιασμένη. Ο μπαμπάς μου όχι και τόσο. Δεν είχε πολύ όρεξη να πάει. Εγώ δεν ήθελα πολύ να πάω στη Ρώμη, διότι σαν φορτηγατζής πήγαινα κάθε εβδομάδα. Φτάσαμε τότε στο Παλαέουρ. Μπήκαμε και θυμάμαι αυτό το γεγονός. Μετά από λίγο η Κιάρα μου λέει: «Μπαμπά, πεινάω». Εμείς δεν είχαμε τίποτα μαζί μας. Μετά από λίγο μια κυρία μας πρόσφερε ένα μικρό σάντουιτς και μια άλλη κυρία μας έδωσε μια πορτοκαλάδα. Μου έκαναν τόση εντύπωση αυτά τα άτομα, αυτή η τόσο έμπρακτη αγάπη του. Είμαστε χιλιάδες άτομα και οι κερκίδες είναι γεμάτες. Και εγώ με τα κιάλια καταφέρνω να εστιάσω πάνω σε μια κυρία, η οποία ονομάζεται ακριβώς όπως κι εγώ, Κιάρα Λούμπικ, η ιδρύτρια του κινήματος των Φοκολάρι. Μαζί της με τον καιρό ανακαλύπτω το Ευαγγέλιο κάτω από ένα νέο φως. Δεν είμαι μόνη μου, υπάρχουν και άλλα παιδιά που έχουν την ίδια επιθυμία με τη δική μου. Ονομαζόμαστε Gen, δηλαδή νέα γενιά. Εγώ γνώρισα την Κιάρα πάνω σε ένα τρένο. Είχαμε συνεννοηθεί τηλεφωνικώς να πάμε μαζί στη Γένοβα. Ήμουν τότε μία Τζεν, δηλαδή ανήκα στην νέα γενιά του κινήματος των Φοκολάρι. Θυμάμαι την πρώτη φορά που την είδα. Ήταν πολύ περιποιημένη, απλή, με μία κοτσίδα στα μαλλιά και μου έσκασε ένα μεγάλο χαμόγελο. Γίναμε αμέσως φίλες. Γνώρισα την Κιάρα Μπαντάνο στη δεκαετία του 80. Απλά γιατί τύχαινε να είναι η καλύτερη φίλη της αδερφής μου. Γι' αυτό και στην πρώτη μου επαφή μαζί της φερόμουνα σαν να ήταν παιδάκι. Η δεκαετία του 80 ήταν μια ιδιαίτερη δεκαετία. Ήταν η χρονιά του κινήματος των Πανινάρι,
που χαρακτηριζόταν από την αιμονή του στη μόδα, τον καταναλωτισμό και την απόλαυση. Τα επώνυμα ρούχα είχαν μεγάλη αξία. Όλοι τα φορούσαν, λες και ήταν κάτι το υποχρεωτικό. Η Κιάρα ήταν ακριβώς το αντίθετο αυτού του ρεύματος. Ένα πράγμα θα μου άρεσε. Να είμαι μια πραγματική, αυθεντική χριστιανή. Μία από αυτές που μένουν πιστές μέχρι τέλος. Δεν θέλω και δεν μπορώ να παραμείνω αναλφάβητη σε ένα τόσο εξαιρετικό μήνυμα. Όπως ακριβώς είναι εύκολο για μένα να μάθω την αλφαβήτα, έτσι θα πρέπει να είναι και το να ζω το Ευαγγέλιο. Σε αυτό το καφενείο έχω τις πιο όμορφες αναμνήσεις με την Κιάρα. Συναντιόμαστε τα βράδια, ιδίως όταν δεν πηγαίναμε σχολείο. Κιάρα ήταν ένας χαρούμενος τύπος. Θυμάμαι ακόμα το γέλιο της. Το έχω πάντα στα αυτιά μου. Ήταν μια κοπέλα γεμάτη ζωή. Μια όμορφη κοπέλα, αλτρουίστρια. Το χωριό μου Σασέλο είναι η φωλιά μου. Αλλά φτάνει η στιγμή που πρέπει να το αφήσω για να πετάξω πιο ψηλά, για να πάω στο Λύκειο. Μετακομίζουμε από το χωριό στην πόλη, πάμε στη Σαββόνα. Είναι ένα όμορφο άλμα. Έχω τόση νοσταλγία μέσα μου και στο σχολείο συναντώ αμέσως δυσκολίες. Αλλά ακόμα και μέσα σε αυτή τη νοσταλγία μπορώ να συνεχίσω να ζω το Ευαγγέλιο. Στην προσπάθειά μου αυτή ευτυχώς υπάρχουν και οι Τζεν, οι οποίοι με βοηθάνε να κρατήσω ψηλά το ηθικό μου. Μοιράζομαι τα πάντα μαζί τους και το γεγονός ότι βαδίζουμε μαζί μου δίνει δύναμη. Η Κιάρα σχεδόν αμέσως συναντά δυσκολίες στο σχολείο. Ήταν αποφασισμένη να ξεκινήσει τις σπουδές της στο θεωρητικό λύκειο. Ήταν πολύ ενθουσιασμένη για αυτή την επιλογή της. Η καθηγήτριά της, αμέσως μετά από 2 μήνες, κάλεσε τους γονείς της για να τους πει ότι πολύ πιθανόν είχε κάνει λάθος επιλογή και ότι θα προσπαθούσε να την πείσει να αλλάξει σχολείο. Ωστόσο, η Κιάρα ήταν πολύ πεπισμένη και επομένως συνέχισε την πορεία της. Αυτό ασφαλώς της δημιούργησε πολλές δυσκολίες με τη συγκεκριμένη καθηγήτρια. Έτσι, αντιμετώπισε όλο και πιο πολλές δυσκολίες στο σχολείο και σε άλλα μαθήματα. Στο τέλος βέβαια δεν είχε και τα επιθυμητά αποτελέσματα και απέτυχε στις εξετάσεις. Η αποτυχία μου προκαλεί μεγάλο πόνο. Χρειάστηκα χρόνο για να συνέλθω κάπως. Ακόμα και σήμερα, όταν το σκέφτομαι, αυτό μου έρχεται να κλάψω. Αλλά είναι αυτή ακριβώς η αποτυχία που με κάνει να καταλάβω κάτι πολύ βασικό. Κάτι που είχα ακούσει πριν χρόνια από την Κιάρα Λούμπικ. Ότι δηλαδή δεν υπάρχει χαρά αν δεν αντιμετωπίζουμε τον πόνο. Έτσι όπως έκανε και ο Ιησούς πάνω στο Σταυρό, όταν αισθάνθηκε εγκαταλειμμένος από τον Πατέρα. Και εγώ θέλω τώρα να τον επιλέξω στον πρώτο μου νυμφίο και να προετοιμαστώ με χαρά για τον ερχομό του. Μετά την αποτυχία της, σκεφτήκαμε αμέσως να τη στερήσουμε τις διακοπές. Αλλά έπειτα ο μπαμπάς της Κίκα, ο Μικέλε, μου είπε «Δεν πρέπει να τιμωρήσετε και εσείς, γιατί ήδη έχετε υποστεί την τιμωρία της». Πριν ακόμα κλείσει το σχολείο, είχαμε συνεννοηθεί με την Κιάρα να πάμε μαζί διακοπές στην Ισπανία. Περάσαμε πολύ ωραίες μέρες. Η Κιάρα λάτρευε τη θάλασσα και εγώ επίσης. Έτσι κολυμπήσαμε πολύ, κάναμε πολλά μπάνια, της έμαθα να κάνει βουτιές και φωτογραφίες. Πηγαίναμε μαζί για ψώνια, προσπαθώντας να τα καταφέρουμε με την ισπανική γλώσσα. Αλλά κάθε μέρα στις 7 το απόγευμα, ακόμα και με βρεγμένα τα μαλλιά, γιατί μέναμε μέχρι τελευταία στιγμή στην παραλία, πηγαίναμε τρέχοντας στη Θεία Λειτουργία. Αισθανόμασταν ότι και αυτό ήταν ένα ραντεβού που δεν μπορούσαμε να το αμελήσουμε. Αισθανόμασταν ότι ο Ιησούς μας ακολουθούσε και γι' αυτό η λειτουργία ήταν ένα σημαντικό κομμάτι στη ζωή μας. Κίκα και η Κιάρα αισθανόντουσαν κάτι περισσότερο από αδερφές. Ήταν σαν δίδυμες. Πέρα από το γεγονός ότι ανταλλάσσαν τα ρούχα, διότι φορούσαν περίπου το ίδιο μέγεθος, υπήρχε και κάτι πιο βαθύ ανάμεσά τους. Πολύ πιθανόν αυτό που τις ένωνε τόσο έντονα προερχόταν από την κοινή τους αντίληψη για τη ζωή και από την ιεραρχία των αξιών, που ήταν η ίδια και για τις δύο. Μιλάγαμε για τα όνειρά μας. Θυμάμαι ότι η Κιάρα έλεγε ότι θα ήθελε να γίνει παιδίατρος και να πάει στην Αφρική για να φροντίσει τα παιδιά εκεί. Της άρεσε ακόμα να γίνει και αεροσυνοδός, για να ταξιδεύσει, για να κάνει μεγάλα ταξίδια. Αρχίζει νέα χρονιά και είναι σαν να είχε γυρίσει σελίδα. Πολύ σπάνια μας μιλάει για την αδικία που υπέστη.
την είχε πλέον αποδεχτεί και τέλος. Ήτανε μια κοπέλα πολύ ζωηρή και πολύ δημοφιλής. Είχε πολλούς θαυμαστές, ήξερε να σε ακούει προσεκτικά, μένοντας σιωπηλή και χωρίς να σε διακόπτει, διότι τη στιγμή που εσύ της μιλούσες για κάτι, μόνο εσύ είχες αξία για εκείνη. Η Κιάρα πήγαινε πια στο Λύκειο και εκεί κάποια στιγμή άρχισε να αισθάνεται αυτό το πόνο στον ώμο. Είναι 7:30 το πρωί και τίποτα και κανείς δεν μας κάνουν να σκεφτούμε μια τόσο συνταρακτική διάγνωση. Βγαίνει τότε ο γιατρός και μας ρωτάει: εσείς είστε οι γονείς? Η κόρη σας έχει καρκίνο. Από τους χειρότερους που υπάρχουν. Πρόκειται για ένα οστεοσάρκωμα. Εγώ εκεί αισθάνθηκα, τι να πω, αισθάνθηκα κάτι σαν βουή, μια βουή, κάτι που δεν μπορώ να το εξηγήσω, δεν μπορώ να εκφράσω με λόγια αυτή την αγωνία που αισθάνθηκα μέσα μου, δεν μπορώ να την εκφράσω με λόγια. Αγκαλιαστήκαμε δυνατά με το Ρουτζέρο και είπαμε, μονάχα εκείνος μπορεί να μας βοηθήσει να πούμε το δικό μας ναι. Να είμαι στο Τωρίνο. Μια άλλη πόλη, ακόμα πιο μεγάλη, ακόμα πιο απομακρυσμένη από το Σασέλο. Βρίσκομαι εδώ για να κάνω εξετάσεις. Είμαστε λίγο ανήσυχοι. Ο πόνος μου είναι όλο και πιο έντονος. Πρέπει να νοσηλευτώ. Νιώθω ότι αυτή είναι μια σημαντική στιγμή στη ζωή μου. Και έτσι βήμα-βήμα βαδίζω προς αυτόν. Μέχρι σήμερα δεν με άφησε ποτέ μόνη μου. Με πηγαίνουν στο προσκύνημα της Παναγίας της Παρηγοριάς. Αισθάνομαι την ανάγκη να εξομολογηθώ και να μεταλάβω, προκειμένου να προετοιμαστώ καλά για τις μέρες που θα έρθουν. Μόλις έφτασε στο Τωρίνο, η Κιάρα νοσηλεύτηκε σε αυτό το νοσοκομείο Le Molinette. Θυμάμαι που τη συνόδεψα και που νοσηλεύτηκε για πρώτη φορά. Μου τύχαινε συχνά να συνοδεύω τη μαμά Τερέζα για τις καθημερινές της επισκέψεις. Υπήρχε μια ξεχωριστή ατμόσφαιρα ανάμεσά τους. Σίγουρα δεν γνώριζαν τι τους περίμενε στο μέλλον, αλλά ήταν πολύ σημαντικό για την Τερέζα να δημιουργεί πάντοτε μια ατμόσφαιρα που να υποστηρίζει και να εκφράζει τη βαθιά της αγάπη για την κόρη της, προκειμένου η Κιάρα να αισθάνεται πραγματικά αγαπημένη, ακόμα και μέσα από συγκεκριμένες πράξεις. Στην αρχή του 1989, εγώ βρισκόμουν σχεδόν κάθε μέρα εδώ στο νοσοκομείο Le Molinette, μιας και ήμουν φοιτητής της ιατρικής. Πήγαινα να εγγραφτώ σε μια εξέταση όταν ξαφνικά βλέπω να βγαίνουν από το παρεκκλήσι η Μαρία Τερέζα και ο Ρουτζέρο. Τους σταμάτησα και τους ρώτησα: «Συγγνώμη, εσείς είστε οι γονείς της Κιάρα?» Η ανάμνηση αυτής της πρώτης μου συνάντησης είναι πολύ δυνατή. Αμέσως με ευχαριστήσαν που χαιρετούσα την κόρη τους και για την παρουσία μου εκεί. Η Κιάρα ήταν σαν ένας μαγνήτης που μας έλκυε. Μας έλκυε η απλότητα με την οποία μιλούσε, η απλότητα με την οποία αναγνώριζε κάθε καλό που κάναμε για αυτήν. Εδώ στο νοσοκομείο Le Molinette, στις 28 Φεβρουαρίου του 1989, η Κιάρα υποβλήθηκε σε μια χειρουργική επέμβαση, προκειμένου να της αφαιρέσουν όλη την αρρώστια. Εμείς φτάσαμε λίγο πριν την πάρουν κάτω. Επομένως, την είχαν ήδη προετοιμάσει και βρισκόταν ήδη πάνω στο φορείο. Τότε η Κιάρα μου είπε: «Μαμά, σε περίπτωση που δεν ξυπνήσω ξανά, όταν θα τελέσετε τη λειτουργία, να πεις του Τζεν να τραγουδήσουν δυνατά». Di cantare forte. Θυμάμαι πως εκείνο το πρωινό ήμασταν όλοι εδώ συγκεντρωμένοι στην εκκλησία για να προσευχηθούμε για εκείνη.
Περιμέναμε με αγωνία τα αποτελέσματα αυτής της επέμβασης, η οποία διήρκησε πολύ, πάρα πολύ. Όταν ο χειρούργος βγήκε, ήμασταν όλοι γύρω από τη Μαρία Τερέζα και το Ρουτζέρο. Εκείνη η στιγμή ήταν πραγματικά πολύ οδυνηρή. Θυμάμαι μάλιστα πως η Μαρία Τερέζα λιποθύμησε από τον πόνο. Την επόμενη μέρα το πρωί ακούω την Κιάρα να λέει τη στιγμή που ξύπνησε «Γιατί, Χριστέ μου?» Τότε σηκώθηκα αμέσως και πλησίασα το κρεβάτι της και της είπα «Κιάρα, έχεις ανάγκη από κάτι?» Και τότε ακούω να απαντά «Αν το θέλεις εσύ, το θέλω κι εγώ». Αν μπορούσα θα επέστρεφα αμέσως στο χωριουδάκι μου, το Σασέλο. Αλλά δεν έφτασε ακόμα η στιγμή.